Τα άλογα είναι στις εντολές του και δίδεται η εκκίνηση της τέταρτης υποδρομίας, όπου από τα πρώτα μέτρα για την πρωτοπορία προσπαθούν οι δύο ομόσταυλες. Τελικά περνάει μπροστά η Τσαγκάρη, από την εξωτερική έρχεται και εμείς Ελένη, πιο μέσα είναι η Oriental Way. Αμέσως μετά έχει βελτιωθεί και η Opera Way, απ' έξω καλπάζει τώρα η Iguana, πιάνει και την Ινό που είναι δεύτερη ρόδα. Πάντα οδηγεί την υποδρομία η Τσαγκάρη, ακολουθεί στην δεύτερη θέση η Μις Ελένη, αμέσως μετά είναι η Iguana, η Ινό, η Opera Way πάντα ακολουθεί πίσω από την Oriental Way, είναι σταθερά στην εσωτερική. Η Ελεονόρα μία στην επόμενη θέση, ακόμα πιο πίσω είναι η Κασιανή με την Θέα. Πλησιάσαμε στα τελευταία 600 μέτρα της διαδρομής και πάντα στην πρωτοπορία βρίσκεται από μέσα η Τσαγκάρη, απ' έξω η Μις Ελένη, η Iguana θέλει να βρει πέρασμα, η Oriental Way αναπτύσσεται, προσπαθεί και η Ινό, ενώ και από τις υπόλοιπες προσπαθούν να κάνουν finish η Θέα, η Iguana, η Θέα μάλιστα ανακόπτει και η Κασιανή θέλει να βρει κάποιο πέρασμα από την εσωτερική. Στα τελευταία μέτρα θα γίνει μάχη, έχουν επιτεθεί οι δύο ομόσταυλες, έρχεται και η Κασιανή από την εσωτερική με πάρα πολλές δυνάμεις. Κασιανή, δύο ομόσταυλες και απ' έξω η Θέα. Κασιανή και Θέα στα τελευταία μέτρα. Κασιανή, Θέα και Opera Way στη συνέχεια από την εσωτερική Τσαγκάρη. Τελικά θα πάρει την νίκη Κασιανή. Η Θέα επίσης θα καλύψει έδαφος. Opera Way υποχώρησε η Oriental, Τσαγκάρη στη συνέχεια. Κασιανή, Θέα, Opera Way και ήρθε και η Αριστονίκη απ' έξω τώρα. Και από μέσα, όπως βλέπουμε, την Τσαγκάρη. Υπάρχει λοιπόν εκκρεμότητα για την τέταρτη θέση.